Μπουρδέλο. Always something happen. Βλέπετε το Multistrada μπαίνει στο συνεργείο της BMW. Μαλάκα και έτρεξε με τη Σάντι. Κύριε και κύριοι, αυτά είναι. Μετά από το σπασμένο stand, τώρα έχουμε και λάστιχο. Ακούσατε τι είπε. Σας παρακαλώ κύριοι της BMW, μπορείτε να διορθώσετε τη μηχανή μου, γιατί εκεί που θα το πάω δεν έχουν ανταλλακτικά. Ναι, δεν είναι ψέμα. Βρισκόμαστε στο συνεργείο της Ducati. Όχι. Στο συνεργείο μιας BMW. Μετά το στράβωμα της Ζάντας, κυρίες και κύριοι, έχουμε λάστιχο.